αξιέπαινη, τόσο το γυμνάσιο της Άρτας δεν υπάρχουν λόγια να το ευχαριστήσουμε, να το συγχαρούμε, δεν είναι πολύ μικρά τα λόγια. Μπράβο κύριε Ψυχογέννης, μπράβο κύριε Κατζόνη, μπράβο παιδιά. Αληθινά κύριε μπράβο, γιατί είναι έφηβοι, είναι παιδιά του γυμνασίου. Είναι μια ηλικία δύσκολη, την έχουμε κι εμείς περάσει μέσα από τα χωρητικά της υπηρετικής εστίας. Να ξέρετε ότι ό,τι προσπάθειες γίνονται για τη διάσωση, διατήρηση και διάδοση του υπηρετικού πολιτισμού της υποχωρητικής παράδοσης, εμείς θα είμαστε κοντά, γιατί και εμείς αυτό υπηρετούμε μέσα σε αυτό το άλλα. Λόγια ευχαριστίας δεν υπάρχουν για το πολιτιστικό σύλλογο Αμοτόπου, Ουλαράδο, Πλατανούσας, Τεράνθης. Δεν υπάρχουν λόγια. Τα παιδιά μαθαίνουν από εσάς. Όταν βλέπουν εσάς να είστε με τις εθνικές ονομασίες ενδεδειμένοι, να αντέχετε εσείς τόσες ώρες, ταξίδι, εμφάνιση, παρουσίαση, τραγούδι, αδιάκοπα και να είστε ακούραστοι, τούτα τα παιδιά ξέρετε τι μνήμες κάνουν, τι μνήμες τους δημιουργείτε. Είναι μια εκδήλωση που αν ήταν καλύτερη μέρα, γιατί είναι το αγάπη του ύμνου σήμερα, ήταν λάθος η επιλογή της ημέρας, δεν θα μας χωρούσε αυτό εδώ το αμφιθέατρο. Θα πηγαίναμε σε μεγαλύτερη αίθουσα. Γνωρίσαμε τη δυσκολία της ημέρας, η εκδήλωσή μας έχει πάρα πολύ επιτυχία, έρχονται τα μηνύματα γιατί παρακολουθείτε το τι γίνεται εδώ και ό,τι και να πω, αλήθεια σας το λέω, το τράβηξε ο κύριος καθηγητής σας που είναι μια άλλη έκπληξη, γιατί ούτε φιλόλογος είναι, ούτε γυμναστής, είναι καθηγητής μαθηματικών και κάνει όλη αυτή τη δουλειά. Να πεις στον κύριο Κατσόλη να πει να μας κάνει παρέα. Άντε κοντά. Θα τελειώσουμε με το «Πάτε κορίτσια στο χορό, τώρα που βγαίνει τον καιρό». Παρακινούν τα κορίτσια, γιατί υπάρχουν λόγια να τους ακούσετε, αλλά τα κορίτσια πάλι πολλερά έχουν κάποια απάντηση. Θα το κάνουμε αυτόν τον χώρο και τα παιδιά αυτά θα έχουν 3 χρόνια. Για τα βιβλία της Περάτης μη στεναχωριέστε. Θα βρεθούμε και στο εστιατόριο δίπλα που θα καθίσουμε και θα μιλήσουμε. Αν θέλετε τώρα να τα δώσετε πρωτού κλείσουμε, πώς θα τα πάτε. Θέλετε να έρθετε τώρα να δώσετε τα βιβλία σας. Ελάτε, ελάτε. Εδώ είμαστε, όταν λέμε πατριώτες, πατριώτες. Μια οικογένεια υπηρετική, μια οικογένεια υπηρετική στην κυριολεξία. Όπα. Η επίσημη, εμείς είμαστε της δουλειάς, όχι να λύσουμε. Μοίρασε τα μπροστά. Βέβαια, επίσημη. Αυτό είναι το πολύ ωραίο βιβλίο για το καγκελάρι που έχει κάνει ο Σύλλογος ο Πολιτιστικός της Περάτης και είναι πολύ ωραίο να υπάρχει στις βιβλιοθήκες. Τώρα, όσα αντίτυπα έχουν θα διανεμηθούν και θα το φροντίσουμε να σας στείλουμε. Πολύ ζήτηση. Πολύ θετική ανταπόκριση από ό,τι βλέπετε. Ευχόμαστε πολύ καλή επιτυχία να έχετε τη Κομωτινή. Δεν ξέρω πού θα συνεχίσετε μετά που θα πάτε. Που έχετε πάει, που θα κάνετε το καγκελάρι. Σηκώνετε όλοι σας πολύ βαρυφορείο, γιατί το καγκελάρι είναι ένας χορός που έχει δημιουργήσει στο ιστορικό Σούλι και τραβάει τώρα και μοιράζεται σε τόσες περιοχές. Και βλέπετε πόσες παραλλαγές είχαμε ακόμα. Θα γίνει η λέξη για να καταγράψει το καγκελάρι στην Ήπειρο. Γι' αυτό και δεν μου ήρθα από που μπορείτε να χωρέσετε. Αλλά φροντίστε να μην γίνει το καγκελάρι φορκλό. Να γίνει έτσι, ατόπιο, νήσιο, παραδοσιακό, υπηρώτικο, βαρύ, κυβάρικο και μην γίνει για να έρχεται ο τουρίστας απλά να βγάλει φωτογραφίες. Κρατήστε την παράδοση. Και εσείς, και εσείς. Μπράβο. Λοιπόν, πάτε κορίτσια στο χορό τώρα που βγαίνει τον καιρό. Τους
Εμένα έτυχε. Έτυχε, δεν έτυχε. Και είστε από? Για να τύχει και σε μένα. Ήρθα να τύχει και σε μένα. Α, ωραία, ωραία. Χρόνου να κρατάμε τις παραδόσεις. Τι θα δείξει? Όχι, δεν μιλάω για τα κανάλια. Viva Salonika! Ποιο κανάλι? Ποιο κανάλι είναι? Δεν είναι κανάλι, είναι σύλλογος. Σύλλογος. Θα το μεταδώσει πού? Να προχωράμε, να κρατάμε τις παραδόσεις. Θα το δείξω. Εδώ Θεσσαλονίκη θα το μεταδώσει. Στην ΕΡΤ 3. Στην ΕΡΤ 3. Προχωρείτε. Κι αν παίρνεις αυτή, παίρνεις. Έλα, προχωρείτε. Εντάξει. Εμένα μ' αρέσουν πολύ. Εσύ δουλεύεις εκεί στη δουλειά που δουλεύεις? Είναι δουλειά.